Έλα. Η ουρίτσα της το Γιάννη. Σου ήρθε εδώ. Πού πήγε η Μπέλα? Μόνο έλεγα με φωνάζει. Μπέλα! Φοβήθηκε το αγοράκι. Πού είναι το άλογο? Α, ναι. Εγώ φαίνομαι? Φαίνομαι? Ναι, είσαι στόμα. Πού να βγεις τώρα καλέ. Το άλογο λέμε. Να το άλογο. Δεν είναι. Αν περνάνε τα παιδιά με το άλλο. Μπορεί ένα το κόβει. Τρία, αν το ένα άλλο να έχει. Ναι, η Μπέλα, ναι, η Μπέλα. Ναι, την πήρα, αλλά από πού είναι πιο κοντά ή πιο μακριά? Α, δεν ξέρω, σηκώνεσαι και προχωράς. Εντάξει.